φέρει και διαδοχή να αποδειχθεί. Πάει στα μωραΐτικα. Αυτό δεν τον ακουμπάει και διαδοχή να αποδειχθεί, γιατί την πληρώνει ο άλλος. Πάει στα μωραΐτικα. Κάνει κατάσχεση υπερτρίτων. Πάει στα μωραΐτικα και λέει μου γυρεύουνε τα λεφτά που χρωστάει η Οργούλαινα για να δημιουργήσει αίσθηση δικαίου. Ότι εγώ δεν δούλεψα σε μένα γιατί δεν ζητανόμουν. Και του λέμε, σου κάνουμε χαρτί που λέει ότι από σένα δεν διεκδικούμε λεφτά. Τη δουλειά μας μονάχα. Θέλει όμως την αίτηση για να γίνει το εξής. Μόλις θα μπουν μέσα οι συνάδελφοι, θα του λέει: έχω την απόλυσή σου στα χέρια μου. Πάρε ένα χιλιάρικο από τα 10 χρωστούμενα και τα άλλα ξεχασέ τα. Λοιπόν, αλλιώς χάνεις τη δουλειά σου. Αυτό θα γίνει.